Πάρα πολύ ωραίο. Yes, yes. Δεν μας χωράει πλέον. Το γαλάζιο. Όχι, δεν μας χωράει. Πάει αυτό. Και τι άλλο, και από χθες πιάνει έτσι με τα χέρια του και προσπαθεί να τα βάλει στο στόμα. Γιατί άλλο βγάζει δόντια, άμα, γιατί βγάζει και πολλά σάλια και όλα τα χέρια και όλα τα χεράκια τα πάει στο στόμα. Οπότε μάλλον... Ωραία, τι γίνεται το Edinburgh, πολύ ωραίο πράγμα. Δεν πέφτας ακριβή, γιατί είσαι στενοχωρημένη, ξέρω εγώ. Όχι, όχι, περνάω πολύ ωραία, καταλαβαίνω τα πάντα. Τι καταλαβαίνεις, μωρέ? Shower party. Party, shower party, ναι. Shower party. Έπρεπε να είναι στο shower όμως, όχι στο living room. Είμαστε in the living room. Είμαστε, ναι, οκ. Κλαίει το παιδί, το βασανίζεις. Το βασανίζεις. Άχαρη. Άκαρη θεία. Εγώ το στόμα ανοιχτό, αυτός ξερνάει πάνω από την κεφάλι του. Have you seen Tintin Jacket? She has one like a kitten with like legs. Yeah. Μπορεί να το σκέφτομαι. Αλλά αγάπη μου, προσπάθησε. Αυτό το δεξί χέρι του. Δύο. Έλα βρε Ορφέα. Τρία. Το παιδί μας ξαφνικά σοβάρεψε. Τι σοβάρεψες, μωράκι? Βρε, παιδί λάστιχο. Φάει λίγο το πόδι σου, να δούμε πώς το στο πόδι σου. Τρόμαξες ρε. Τρόμαξες. Η μαντούλα είναι. Δεν πάρω το βυζί. Κοίτα τι όμορφο. Ρίξε λίγο το βυζί, δες το. Τι έχω. Εσύ, το δικό σου. Γλεκιάστηκα. Γκαρσόν. Δώσε με, πρέπει να λίγο μία μόνο με το μωρό θέλω. Μία μόνο, ξανά ορθικό. Πήγαινε. Επίθεση. Επίθεση στο μέτωπο του μπαμπά. Μπράβο. Ωραίο. Τι έκανα? Δεν κατάλαβα. Μου ξέφυγε. Μου ξέφυγε βρε παιδιά. Μου
Για να δω, τι φωτογραφίες ακόμη το μικρό. Δεν έχεις δώσει εμένα, εγώ έχεις σημαίνει. Αγάπη μου, πόσο σ' αγαπώ. Τώρα δεν μας έβγαλε φωτογραφία εμένα εσένα και το μικρό. Τι νομίζεις τώρα ότι είσαι καλή νταντάλα εδώ? Καλά, όπι, πάμε. Δεν γύρισα το κεφάλι μου και ζαλίστηκα. Ποπίτσα. Ρωτάς και το Δεν τρώει πολύ αλάτι αυτό. Στο ότι μεθυσμένη την άλλη στο πάρτι. Μια βαλίτσα και 5-6 πράγματα και τα έπαιρνε αυτός. Έλεγε αυτή. Ακούεις δεν έφερνα? Φωτή, ναι, ναι, φωτή. Τι, με αναβιάζει. Με μία κίνηση τα βάλεις στο στόμα. Μπράβο, Τσεσίκα. Μπράβο που το κινητό μπορεί να πιάνει. Μπράβο. Demonstrating against the Trident missile system. Sous aucun prétexte, je ne veux avoir de réflexe malheureux. Il faut que tu m'expliques un peu mieux comment te dire adieu. Mon cœur de silex vit au grand feu. Ton cœur de pyrex résiste au feu. Je suis bien perplexe, je ne peux me résoudre aux adieux. Je sais bien qu'un ex amour n'a pas de chance, ou si peu. Mais pour moi, une explication vaudrait mieux. Sous aucun prétexte, je ne veux devant toi surexposer mes yeux. Derrière un Kleenex, j'en saurais mieux. Comment te dire adieu? Comment te dire adieu? Tu es mise à l'index, nos nuits blanches, nos matins gris bleus. Mais pour moi, une explication vaudrait mieux. Sous aucun prétexte, je ne veux devant toi surexposer mes yeux. Derrière un Kleenex, je saurais mieux comment te dire adieu. Comment te dire adieu? Comment te dire adieu? Έχει πουλιάσει. Δεν φαίνεται καθαρά. Είσαι ωραίο και τζέι πάντως.